Hey guys, μη Γέκα εδώ. Σήμερα είναι η κηδεία του Γιάννη. Με τα πνεύμα των δικαίων και τελειωμένων, η ψυχή του λουλούς ισότεραν από αυτόν. Μιλά τον αυτόν, στη μακαρία ζωή την παρασύμπηλα ροβετήριρι. Ναι, η γυναίκα μου. Η γυναίκα μου. Έλα γυναίκα, με το πνεύμα των δικαίων. Ναι, θα έρθω στο σπίτι. Περίμενε με έψες. Κάτι έψες. Τι έψες, πάλι φακές. Αιωνία σημαίνει. Πάλι φακές. Α, μωρέ γυναίκα. Αιωνία ειρήνη. Αιωνία ειρήνη. Αιωνία ειρήνη αυτής. Τιμήστε ταν! Τιμήστε ταν! Τι λες ρε μαλάκα? What the fuck is that? Θυμάμαι και πας και με βάζεις μέσα στο τρένετρο. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Για μου τα αυτιά σου μαλάκα. Πας και με βάζεις μέσα στο τρένετρο. Τι κάνεις, εδώ πέθανος ο μισό. Με τα πνεύμα των δικαίων και τελειωμένων. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο μας. Αν σας άρεσε, μαλάκα, μην κάνετε like, όχι κάντε like και subscribe. Τα λέμε!